Γεια σας παιδιά, λοιπόν σήμερα θα παίξουμε Hero Zero στο καινούριο GR14. Λοιπόν, αυτό το GR βγήκε πριν από λίγες μέρες, sorry για τον ήχο που ακούσατε. Βγήκε πριν από λίγες μέρες όπως είπα και είπα να αρχίσω, γιατί το Hero Zero το είχα βαρεθεί, αλλά είπα να τα αρχίσω. Okay. Και άρχισα. Εδώ και 4 μέρες. Και έχω πάει τον παίχτη μου 23 level και φτάνει τα skills μου εδώ όπως βλέπετε. Έχω 0 κέρματα και 0 donuts γιατί είχα βάλει μια εργασία πριν λίγο, από το βράδυ, χτες την είχα βάλει. Πήρα ένα ενισχυτικό εδώ που δεν είχα και έδωσα στην ομάδα μου λεφτά. Έδωσα 400 κάτι. Συνολικά είναι όλα αυτά, εντάξει. Δεν έδωσα τόσα, άμα είχα τόσα θα έφτιαγνα τα skills μου. Λοιπόν, είμαι στην Donna Steam. Είναι πολύ καλή ομάδα, πάρα πολύ καλή πιστεύω. Και ότι θα γίνουμε και ακόμα καλύτεροι. Ήμασταν 35 θέση, αλλά πήγαμε θέση 155, κατεβήκαμε πολύ. Οπότε ναι, εντάξει. Ο πρώτος παίχτης του Hero Zero, GR14, βασικά του GR14, αυτού του server, ναι, είναι 86 level, έχει 14.359 τιμή και 684 βαθμούς πρωταθλήματος. Και είναι στην ομάδα Walking Dead, την πρώτη ομάδα. Συγγνώμη. Αυτές είναι οι δεξιότητες του. Κανονικά θα πρέπει να τα έχει 860, αλλά τα έχει πάνω από 1000. Εκτός από τη δύναμη. Τι λέω ρε φίλε. Εκτός από τη δύναμη. Τώρα θα κάνουμε μια μονομαχία. Θα κάνουμε αυτόν. Ελπίζω να τον έχουμε. Όχι, για λίγο. Τώρα πήρε 8 κέρματα. Κάποια αποστολή θέλω να βρω που να έχει πολλά κέρματα. Το 31. Αυτή είναι που έχει τα πιο πολλά κέρματα. Και επίσης δεν μπορώ να μειώσω, δεν έχω. Μπαταρίες έχω, αλλά δεν μπορώ. Γιατί τις χάλασα όλες πριν για να πω 23 level. Είχα 8 μπαταρίες, αλλά χάλασα τις 4. Όπως βλέπετε. Λοιπόν. Βασικά είναι μάγκα, πώς το λένε, να 239. Πες γεια στο YouTube. Καλό βίντεο. Δεν ξέρω αν θα πήγε, δεν ξέρω αν θα δει το μήνυμα. Επίσης,
αν δεν το είπα, το λέω τώρα. Είμαι Μπρουτζίνο 2 και έχω 83 βαθμούς πρωταθλήματος σε 99. Ναι. Σε κάποια φάση μου κάνανε πολύ πιο μεγάλο level από μένα και είχα πάει 0 στο 99. Απλά. Και ξαναπήγα, ξαναανέβηκα. Λοιπόν, εδώ δεν ήρθαμε. Γιατί είμαι βραχνιασμένος σήμερα, όλη μέρα. Φυσικά είναι πρωί ακόμα. Αλλά τέλος πάντων από την ώρα που ξύπνησα. Γιατί ξύπνησα στις 8 η ώρα και τώρα είναι 10. Εδώ ήρθαμε. Πριν μου έκανε αυτό 24 level. Και αυτός 24. Έχει βάλει base save, το έχει κερδίσει, δεν ξέρω. Μάγκα. Οπα. Λοιπόν, θα δείξω πρώτα το σφυγάρο μας. Το σφυγάκο είναι τέλειος για το level που έχει και γάμα τα σκύλες. Θα το πω έτσι. Τέλειος και αυτός για το level, πολύ καλός. Λοιπόν, επίσης, ο γίτης μου το βάλει. Πατήστε στο YouTube αυτό εδώ και είναι το κανάλι του. Οκ. Κάντε το subscribe, να κάνετε και σημαίνει όπως. Είμαι μου κομμένος. Οπότε ναι, να δείξω το δαχτύλι του. Γυρίτσα μου, τι έπαθα ρε παιδιά. Στο βίντεο βρήκα. Τζέρετε το 67. Μάλιστα. Γι' αυτό να αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Like, subscribe και comment. Bye!